Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά, καλή και ευλογημένη χρονιά. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Και βεβαίως μπορείτε και να κοινοποιείτε τα βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Θέλω να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και είναι αδύνατο να ταιριάζουν σε όλους σας. Κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει, ό,τι σας αρέσει και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Εκείνος ή εκείνη και εσύ. Τι θα σας φέρει ο καινούριος χρόνος? Για να δούμε τι άραγε. Επιλέγετε εδώ τον Άγιο Βασίλη, το ελαφάκι με το δεντράκι και τη χρυσή χρυσόσκονη και το χιονανθρωπάκι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Καλή και ευλογημένη χρονιά. Και πάμε να δούμε τι θα σας φέρει ο καινούριος χρόνος. Θα σκεφτείτε έναν άνθρωπο που τον αγαπάτε, που σας ενδιαφέρει, για να δούμε τι εξελίξεις θα υπάρξουν. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον ακόλουθο σπαθί. Θέλω να σας πω, επειδή εδώ είναι η δική σας κάρτα, είναι κάρτα βάσης και μπορεί να μας πληροφορεί για ποιον λόγο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Και αυτό που έχω να σας πω είναι το εξής, επειδή εδώ έχουμε μία κάρτα που δεν είναι και θετική αναφορικά με τις σχέσεις, γιατί δείχνει καυγάδες και χωρισμούς, όπως τα περισσότερα σπαθιά, είναι βεβαίως και η κάρτα του κατασκόπου, έτσι. Μπορεί δηλαδή να παρακολουθείτε κάποιον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει, τι κάνει, αν έχει σχέση και τα σχετικά. Όμως, ένα άλλο σημείο που θέλω να σταθώ πάρα πολύ είναι το εξής. Η κάρτα, επειδή τα σπαθιά συνδέονται με τις επικοινωνίες και η συγκεκριμένη κάρτα έχει συνδεθεί και με τις διαδικτυακές σχέσεις. Αν λοιπόν έχετε κάνει μια διαδικτυακή γνωριμία και περάσει ένα εύλογο χρονικό διάστημα και δεν συναντηθείτε από κοντά με αυτόν τον άνθρωπο, να ξέρετε ότι δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Η συνάντηση εννοώ από κοντά. Εάν αυτό είναι κάτι το οποίο σας καλύπτει, είστε μια χαρά. Απλώς σας βάζω αυτό έτσι το δίλημμα, ας το πούμε, τον προβληματισμό καλύτερα, γιατί δυστυχώς έχει παρατηρηθεί ότι έχουμε πολύ μεγάλες, πολύ δύσκολες τέτοιες ιστορίες που έχει πάρει διαστάσεις, μπορώ να πω, επιδημίας αυτό.
πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Ναι, είναι ένας τρόπος στην εποχή μας να κάνουμε τέτοιες σχέσεις, να γνωριζόμαστε, εν πάση περιπτώσει, μέσω διαδικτύου. Αλλά όριο, παιδιά, όριο. Μην πιστεύετε έτσι, εύκολα. Μούσα σπαθί. Πιστεύω ότι έχετε πολλές απορίες. Υπάρχουν πολλά σκοτεινά σημεία ή αδιευκρίνιστα σε κάποια αισθηματική ιστορία και θέλετε όλα αυτά να τα κατανοήσετε, να μάθετε την αλήθεια και πολύ καλά κάνετε. Εγκράτεια. Υπομονή λοιπόν, επίσης κάνετε, πολύ υπομονή. Τώρα το θέμα είναι να δούμε αν αυτή η υπομονή που κάνετε αξίζει τον κόπο ή όχι. Για να περάσουμε στην άλλη πλευρά. Συγγνώμη, κάποιες κάρτες έβαλα ανάποδα, Λοιπόν. Οκ. 3 κούπα. Εδώ η κάρτα μπορεί να μας μιλά και για την ύπαρξη τρίτου προσώπου, να ξέρετε. Διάβολος. Αρχιέρεια. 7 κούπα. Υπότης σπαθί. Και 5 κούπα. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε αυτό το άνοιγμα, πραγματικά λυπάμαι, δεν έχουμε εδώ θετικές εξελίξεις καθόλου. Ίσως βέβαια κάποιοι να γνωρίζετε ή να υποπτεύεστε, να σας το λέει το ένστικτό σας, ότι κάτι συμβαίνει με την άλλη πλευρά, είναι σε γάμο, είναι πολύ πιθανόν. Σας έχει πει ψέματα, σας έχει πει. Θα γίνουν αποκαλύψεις όμως, γιατί η αρχιέρεια φέρνει αποκαλύψεις. Θα έρθει η αλήθεια στο φως, εγκλωβισμός, απόλυτος εγκλωβισμός αυτού του ανθρώπου, σε μια κατάσταση από την οποία δεν μπορεί να ξεφύγει. Παρόλα αυτά, μέσα στο μυαλό του ή στο μυαλό της δημιουργούν διάφορα σενάρια και φαντασιώσεις και μπορεί να σκέφτονται έτσι, να κάνουν όνειρα, ότι μπορεί να είστε μαζί, όλα αυτά, όμως επί της ουσίας δεν πρόκειται να κάνουν καμία απολύτως κίνηση. Σίγουρα βέβαια εδώ με το 5 κούπα, αυτό που μας δηλώνεται είναι ότι έχει συναίσθημα για εσάς, δεν αντέχει το χωρισμό σας, αλλά όπως σας είπα κάπου είναι εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη και δεν μπορούν να φύγουν από εκεί. Ή τουλάχιστον αυτό πιστεύουν. Επίσης μπορεί μια γυναίκα να παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή τους και όλα αυτά είναι δυσκολίες. Λοιπόν, ο διάβολος έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού. Ο υπότης σπαθί έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Διδύμων. Αυτά μέχρι στιγμής. Πάμε να δούμε αν θα υπάρξουν κάποιες άλλες εξελίξεις και τι έτσι, θα φέρει το 25. Παιδιά, τι γίνεται εδώ, 3 στα 3 κάρτες μεγάλη αρκάνα. Φοβερό, φοβερό. Δικαιοσύνη, πύργος και αυτοκράτηρα. Απίστευτο. Δικαιοσύνη, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ζυγού εδώ.
Πέρα από αυτά, πέρα από τα ζώδια βέβαια, εδώ κάτι συμβαίνει. Κάποιος παίρνει μια απόφαση πολύ σημαντική και γκρεμίζει εδώ όλα αυτά που υπάρχουν. Η Αυτοκράτηρα μας δίνει μια τέτοια, έτσι μας ανοίγει μια τέτοια ελπίδα. Παρόλα αυτά θα ζητήσω διευκρινιστική κάρτα, γιατί επειδή ακριβώς έχω δει μια πολύ δύσκολη κατάσταση εδώ, θέλω όσο μπορώ να είμαι πιο όπα. Όχι. Όχι. Λοιπόν, δεν είναι μία θετική εξέλιξη για εσάς. Για εσάς εννοώ τους δυο σας. Θεωρώ ότι με τη δικαιοσύνη εδώ, αυτό που το μήνυμα που μας στέλνει η κάρτα είναι ότι θα γίνει αυτό που είναι το ηθικό και το δίκαιο, παιδιά. Γιατί όταν εμφανίζεται η δικαιοσύνη, η οποία είναι και ο νόμος του κάρμα, ό,τι κάνεις αυτό θα λάβεις, και ακριβώς γι' αυτό προειδοποιεί ότι επιλέγετε πάντοτε τη δίκαιη και αμερόληπτη οδό, γιατί ακόμα και το πιο μικρό μπορεί να έχει πολύ μεγάλες επιπτώσεις στη ζωή μας. Οπότε, θεωρώ ότι μέσα από όλον αυτό τον προβληματισμό που έχουμε δει, ο άνθρωπος αυτός θα αποφασίσει ότι θέλει να είναι έτσι έντιμος, ας το πούμε και έτσι. Και ο πύργος θεωρώ ότι δείχνει την οριστική ρήξη ανάμεσά σας. Η Αυτοκράτηρα βέβαια δηλώνει ότι υπάρχει συναίσθημα. Έτσι, υπάρχει. Το είδαμε και εδώ με το 5 κούπα. Ότι δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος είναι αδιάφορος προς εσάς, δεν θα... γιατί να υποφέρει, ας πούμε, γιατί να του λείπετε ή να της λείπετε. Αλλά από εκεί και πέρα είναι τόσο πολύ εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη σε μια κατάσταση από την οποία δεν μπορούν να ξεφύγουν, και γι' αυτό ακριβώς, επειδή εμφανίστηκαν αυτές οι κάρτες εδώ και ιδιαιτέρως η Αυτοκράτηρα, αυτή ήταν που ήθελα να δω προς τα που θα κατευθυνθεί, έτσι, στο ότι ναι, το συναίσθημα είναι εκεί, είναι πολύ ψηλά, αλλά τελικά δεν πρόκειται να υπάρξει καμία εξέλιξη ή ότι θα υπάρξει. Και ήρθε μία απάντηση, μόνη της έπεσε, την είδατε, καταπέλτης, με το 7 σπαθί. Το 7 σπαθί είναι μία αρνητική κάρτα, οπότε σε κάθε περίπτωση έχουμε ένα πολύ μεγάλο όχι, δεν θα υπάρξει κάποια περαιτέρω εξέλιξη ανάμεσά σας. Κρατάτε τις καλές στιγμές, κρατάτε το συναίσθημα, και όλα για κάποιο λόγο γίνονται. Μπορεί αυτό να είναι πλέον ένα κλισέ, αλλά δεν είναι, πιστέψτε με. Μετά από πολύ καιρό διαπιστώνουμε το γιατί. Γιατί έγινε κάτι έτσι όπως έγινε. Και υπάρχει σίγουρα ένας πολύ σημαντικός λόγος. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Καλή χρονιά με υγεία και χαρές. Για να δούμε εκείνος ή εκείνη και εσύ τι εξελίξεις θα έχουμε. Θα έχετε το 2025. 3 πεντάκτηνα. Είναι δική σας κάρτα, κάρτα βάσης, και προφανώς μας δηλώνει ότι παρακολουθείτε κάποιες αυτό το άνοιγμα, γιατί θέλετε να δείτε την εξέλιξη σε μία σχέση που το ξέρετε καλά ότι έχει αντικειμενικές δυσκολίες και ότι θα πρέπει να καταβάλλετε πολύ μεγάλο κόπο και προσπάθεια προκειμένου να είστε μαζί. 5 σπαθί.
Το 5 σπαθί είναι η κάρτα της ήττας, δείχνει αυτόν ή αυτήν που έχει αποχωρήσει τιμένος, έχει δώσει μάχες, δεν έχει καταφέρει να τις κερδίσει, οπότε αποχωρεί ηττημένος. Και να ξέρετε ότι η κάρτα λέει ότι πρέπει να αναγνωρίζουμε τα όρια μας, μέχρι πού μπορούμε να φτάσουμε, μέχρι τι μπορούμε να κατορθώσουμε, ούτως ώστε να μην εκθέτουμε και τον εαυτό μας. Γιατί τα πεντάρια έχουν και το στοιχείο της αξιοπρέπειας πάρα πολύ έντονο, οπότε εδώ, εάν όντως το έχετε συνειδητοποιήσει και έχετε αποχωρήσει, έχετε κάνει πολύ καλά. Αφού έτσι το νιώσατε, έτσι, δεν έχω άλλες ενδείξεις εδώ να σας πω κάνατε καλά γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Η μόνη κάρτα που έχουμε δει μέχρι στιγμής είναι αυτή που μας λέει ότι όντως υπάρχουν πολλές αντικειμενικές δυσκολίες, αλλά παρακάτω θα δούμε. Και 9 κούπα, εδώ προφανώς εύχεστε να αντιστραφεί όλο αυτό και να είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Για να δούμε τι θα δούμε. Δύναμη. Έξι κούπα, όπα, μάλιστα. 4 πεντάκτηνα. Για να δούμε προς τα που μας κατευθύνει τελικά. Θάνατος. Οχτώ κούπα. Και δικαιοσύνη. Τι γίνεται σήμερα η δικαιοσύνη, δεύτερο άνοιγμα, δεύτερη φορά εμφανίζεται. Οκ. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι έχουμε εδώ. Έχουμε έναν άνθρωπο, να πούμε λίγο ζώδια. Έχουμε το ζώδιο του Λέοντα, το ζώδιο του Σκορπιού και το ζώδιο του Ζυγού. Εδώ λοιπόν έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι σαν να προσπαθεί με νύχια και με δόντια να κυριαρχήσει στο συναίσθημα, ούτως ώστε να μην ξεφύγει, δεν ξέρω, από κάποια κατάσταση. Τα εμπόδια είναι πολύ σημαντικά, παιδιά, εδώ. Όμως, την επανασύνδεση σκέφτεται πάνω απ' όλα. Από την άλλη δείχνει έναν άνθρωπο, έτσι, από τη μία σκέφτεται την επανασύνδεση. Επίσης μπορεί η δύναμη να δηλώνει το ερωτικό πάθος και την πρόθεση συμφιλίωσης μεταξύ σας. Που ενισχύεται κιόλας αυτή η ερμηνεία με το 6 κούπα σίγουρα. Όμως εδώ το 4 πεντάκτηνο είναι μία κάρτα η οποία η αλήθεια είναι ότι δείχνει ανθρώπους που πολύ δύσκολα αλλάζουν αυτά που πιστεύουν, έχει μία στασιμότητα, μία ακινησία έχει αυτή η κάρτα και αυτό βέβαια είναι αρκετά δύσκολο να μετακινηθεί κάποιος άνθρωπος, να αλλάξει τις συνήθειές του, είναι εκεί, δεν αλλάζει εύκολα. Η κάρτα του θανάτου βέβαια είναι μεγάλη αρκάνα, άρα είναι πολύ δυνατή και μπορεί να μας δίνει έτσι, να μας ανοίγει ένα παραθυράκι, το οποίο κλείνει μετά το 8 κούπα και η δικαιοσύνη λέει ότι θα γίνει αυτό που είναι γραφτό να γίνει ή ότι έχει γίνει ήδη, έτσι, ό,τι συμβαίνει ανάμεσά σας. Μία ιστορία η οποία, ναι, βλέπω τα εμπόδια, αλλά δεν ξέρω γιατί έχω την αίσθηση ότι κυρίως αυτό έχει να κάνει όχι με την ύπαρξη άλλου προσώπου, όχι με κάποιες άλλες αντικειμενικές δυσκολίες, αλλά με θέματα προσωπικά που έχει αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή, ίσως το ότι δεν θέλει να φύγει από τις συνήθειές του,
ή τις συνήθειές της. Δεν ξέρω, είναι λίγο περίεργο εδώ. Είναι λίγο περίεργο. Και ίσως απευθύνεται και προσωπικά σε κάποιον, σε κάποια από εσάς. Μάλιστα. Λοιπόν, εξακολουθούμε να ανοίγουμε μεγάλη αρκάνα, αλλά δεν βλέπω φως. Αυτό που βλέπω είναι το εξής. Τροχός της τύχης. Ο τροχός της τύχης, όταν εμφανίζεται έτσι σε ένα τέτοιο είδους άνοιγμα, θεωρώ, αισθηματικό δηλαδή εννοώ, θεωρώ ότι αυτό που περισσότερο από οτιδήποτε άλλο σημαίνει, γιατί έχω και δύο κάρτες που ακολουθούν, οπότε επιβεβαιώνουν αυτή μου τη σκέψη, ότι ο άνθρωπος αυτός μπορεί να θέλει να είστε μαζί, και το έχουμε δει άλλωστε και με το 6 κούπα, αλλά δεν θέλει να κοπιάσει. Θέλει να μείνει εκεί, πώς να το πω, να μην σπάσει αυγά για να κάνει την ομελέτα. Κάτι το οποίο δεν γίνεται και μπορεί να λέει, αχ, να γίνει ένα θαύμα, αχ, κάτι να γίνει, να αλλάξει. Αυτά δεν γίνονται. Ή περνάμε στη δράση και διεκδικούμε αυτό που θέλουμε, ή καθόμαστε στα αυγά μας, για να μην τα σπάσουμε κιόλας. Προσεκτικά καθόμαστε. Λοιπόν, Βασίλισσα Σπαθή, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. 2 φορές έχουμε το ζώδιο του Ζυγού στο άνοιγμα, με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα. Η Βασίλισσα Σπαθή θέλει ξεκάθαρες καταστάσεις. Και φαίνεται ότι υπάρχει μια πρόθεση να ξεκαθαρίσει τις καταστάσεις, αλλά μένει στην πρόθεση, μου φαίνεται. Θα ανοίξω και άλλη κάρτα διευκρινιστική, αλλά με το 2 σπαθί εδώ θεωρώ ότι μένει στην πρόθεση. Καμία λοιπόν ουσιαστική αλλαγή δεν βλέπω να έρχεται για εσάς τους δύο το 2025. Βέβαια, εντάξει, το 2025 έχει 12 μήνες, δεν είναι και πολύ σπάνια ένα άνοιγμα μπορεί να έχει διάρκεια 12 μήνες, παρόλα αυτά μπορεί να έχει όμως, αλλά δεν βλέπω. Είναι σωστό το feeling που έχω, αυτό που μου λέει το μέσα μου, ότι δεν πρόκειται να υπάρξει κάποια περαιτέρω εξέλιξη. Η κατάσταση θα παραμείνει ως έχει, γιατί ο άνθρωπος αυτός έχει θέματα δικά του ή δικά της. Σας λέω, δεν έχω δει εδώ ούτε, ή τουλάχιστον έτσι, δεν έχει εμφανιστεί τρίτο πρόσωπο ή κάτι αντίστοιχο που να πω, εντάξει, υπάρχει τρίτο πρόσωπο ανάμεσά σας, δεν μπορεί να αλλάξει αυτό το θέμα. Δεν έχω ένα σοβαρό ουσιαστικό πρόβλημα εδώ, οπότε πιθανότατα είναι ένας άνθρωπος δειλός που δεν διεκδικεί αυτό που θέλει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και να έχετε μια υπέροχη χρονιά. Πάμε να δούμε εκείνος και εσύ τι θα σας φέρει ο καινούριος χρόνος. Εκείνος ή εκείνη. Κρίση. Λοιπόν, η κρίση
επειδή είναι δική σας καρτούλα, είναι κάρτα βάσης και είναι μια κάρτα που φέρνει αλλαγές, θεωρώ ότι προφανώς θέλετε να αλλάξει η συνθήκη που υπάρχει αυτή τη στιγμή ανάμεσά σας και να είστε και πάλι μαζί, προφανώς. Βασίλισσα Πεντάκτηνου. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώκερου. Είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες βεβαίως και είναι πιστή, είναι αφοσιωμένη, είναι εκεί. Είναι βράχος για τους ανθρώπους της. 4 κούπα. Τώρα, το 4 κούπα αναφέρεται σε εσάς, δεν νομίζω. Ίσως λοιπόν εδώ είναι ένα μήνυμα ότι ο άνθρωπος τον οποίον έχετε σκεφτεί πιθανότατα δεν είναι αδιάφορος προς το συναίσθημά σας. Θα το δούμε. Θα το δούμε στην εξέλιξή του. Αρχιερέας. Κρεμασμένος. Παρέλαση της Μεγάλης Αρκάνας, παιδιά. 2 σπαθί. 4 σπαθί. 5 σπαθί. Τι έγινε ρε παιδιά? Μαζέψαμε όλα τα σπαθιά εδώ. Στη σειρά κιόλας. 2, 4, 5. Και αστέρι. Wow. Τι υπέροχη κάρτα. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό που βλέπουμε αρχικά εδώ στο άνοιγμα είναι ότι υπάρχουν σοβαρά εμπόδια ανάμεσά σας, μας δηλώνονται με μεγάλη αρκάνα. Ο αρχιερέας μπορεί να μας πληροφορεί ότι ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε βάλει στο μυαλό σας, εν πάση περιπτώσει, και σας ενδιαφέρει, ότι είναι πολύ πιθανό να είναι σε γάμο. 1. Να είναι ένας άνθρωπος, τι να πω τώρα, υπερβολικά συντηρητικός. Και αυτό μπορεί να ισχύει. Δυσκολίες σίγουρα, πολύ μεγάλες δυσκολίες. Φαίνεται ότι αυτή τη στιγμή δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Προβληματίζεται, να ξέρετε, πολύ. Είναι μπροστά σε μια απόφαση, ξέρει ότι ποια απόφαση πρέπει να πάρει, αλλά δεν έχει το θάρρος να την πάρει. Δεν την παίρνει την απόφαση. Προτιμά έτσι να χωθεί μέσα στη φωλίτσα του. Κοιτάξτε εδώ πώς αυτό το σκατζοχυράκι έχει χωθεί εκεί μέσα και από πάνω υπάρχουν όλα αυτά τα ξύλα εκεί, τι είναι. Χωμένο μέσα είναι. Λοιπόν, και κάθεται εκεί. 5 σπαθί, αποχωρώ ηττημένος ή ηττημένη, και μετά έρχεται το πάρα πολύ εντυπωσιακό εδώ αστέρι. Ότι ναι μεν όλα αυτά δεν μπορώ να κάνω τίποτα, είμαι σε αυτή την κατάσταση, θέλω να είμαι μαζί σου αλλά δεν μπορώ να είμαι μαζί σου, και αποχωρώ ηττημένος ή ηττημένη και τσουπ, όμως την ελπίδα μου δεν τη χάνω. Βγάλτε συμπέρασμα τώρα κι εσείς. Μάλιστα. Λοιπόν, ενισχύεται πάρα πολύ, παιδιά, το σενάριο της ύπαρξης τρίτου προσώπου, έτσι, ή μία σχέση η οποία για οποιονδήποτε λόγο η κοινωνία ή η εκκλησία ή το κατεστημένο την απορρίπτει. Ίσως να μην είναι η απάθεια αυτού του ανθρώπου, δεύτερη φορά βλέπουμε την ίδια κάρτα,
το ότι είναι ας πούμε αδιάφορος απέναντι στο συναίσθημά σας, αλλά το ότι δεν έχει τη δύναμη να παλέψει όλα αυτά. Έχουμε ένα ζευγάρι εδώ, που είναι ο βασιλιάς σπαθί και η βασίλισσα κούπα, τα δύο άκρα αντίθετα εντωμεταξύ, έτσι. Μα τα δύο άκρα αντίθετα κυριολεκτικά, γιατί εδώ έχουμε τη λογική, δεν θέλει αυτός, έχει συναίσθημα, αλλά θεωρεί ότι είναι πολύ μεγάλο λάθος να το εκφράσει. Και εδώ έχουμε το απόλυτο συναίσθημα, πολύ ωραία. Να δούμε λίγο ζώδια, έχουμε το ζώδιο του Ταύρου και έχουμε το ζώδιο του Υδροχόου 2 φορές, και με μικρή αρκάνα και με μεγάλη αρκάνα, και το ζώδιο του Καρκίνου. Αυτά. Για να δούμε λίγο, θέλω μια διευκρινιστική κάρτα, να δω αυτό το ζευγάρι είναι ένα ζευγάρι που θα εξελιχθεί και θα είναι μαζί αυτό το ζευγάρι, ή απλά έτσι μας δηλώνει συναίσθημα και πρόθεση, που θα μείνει όμως πρόθεση. Ναι. Δεύτερη φορά, 5 σπαθί, 5 σπαθί. Αποχωρώ ηττημένος ή ηττημένη. Και ναι, υπάρχει το συναίσθημα, αλλά μέχρι εκεί, παιδιά, δεν μπορεί ο άνθρωπος αυτός να ξεφύγει από όπου, όποια κατάσταση βρίσκεται. Δεν χάνει την ελπίδα, το συναίσθημα υπάρχει, αλλά από εκεί και πέρα δεν βλέπω καμία απολύτως εξέλιξη. Βλέπω έναν άνθρωπο που παραιτείται. Αυτό βλέπω. Έτσι, την παραίτηση βλέπω. Γιατί εντάξει, κοιτάξτε, αν όντως υπάρχει γάμος ας πούμε και οικογένεια, δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο, έτσι, να αφήσεις τα παιδιά σου και να φύγεις, γιατί όπως και να το κάνουμε, όταν γινόμαστε γονείς, έχουμε ευθύνη απέναντι στα παιδιά μας. Πολύ μεγάλη ευθύνη. Άρα, λοιπόν, λυπάμαι, αυτό όμως είναι το αποτέλεσμα. Σε ένα επόμενο, γενικό άνοιγμα, δεν το ξεχνάμε, σε ένα επόμενο άνοιγμα μπορεί να δούμε άλλες εξελίξεις. Εδώ είμαστε, να είμαστε καλά και να κάνουμε ανοίγματα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.